19 Ιανουαρίου του 520 μετά Χριστόν. Πεθαίνει ο Πατριάρχης Ιωάννης ο δεύτερος ο Κεβαδοκής. Η ποιμαντορία του συνδέθηκε με το παπικό πρωτείο και την οικουμενικότητα του Πατριαρχικού θρόνου της Κωνσταντινούπολης. Τα χρόνια εκείνα η Εκκλησία και η Βυζαντινή κοινωνία ταλανίζονταν από την αίρεση του μονοφυσιτισμού. Η Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδος που πραγματοποιήθηκε στη Χαλκιδόνα το 451, θέλησε να βάλει ένα τέλος στο θεολογικό αυτό ζήτημα, αλλά μάλλον τα πράγματα οξύνθηκαν παρά καταλάγιασαν. Στη Χαλκιδόνα καταδικάστηκε το δόγμα του Πατριάρχη Αλεξανδρίας Διόσκουρου που πίστευε ότι ο Χριστός έχει μία φύση, ενώ επικράτησε η άποψη των δύο φύσεων του Χριστού. Οι αποφάσεις της Συνόδου της Χαλκιδόνας στάθηκαν η αφορμή για την απόσχηση πολλών εκκλησιών κυρίως στη Μέση Ανατολή, αλλά και στην Αρμενία, την Αιθιοπία και αλλού. Αυτές αποκαλούνται μονοφυσιτικές. Το 491 ο αυτοκράτορας Αναστάσιος ο πρώτος που ήταν μονοφυσίτης κατάφερε μετά από πολλές προσπάθειες, να καθαιρέσει τον Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως Μακεδόναιο τον δεύτερο που ήταν πολέμιος του μονοφυσιτισμού. Έως Πατριάρχης ορίστηκε ο Τιμόθεος ο πρώτος που θεωρείται φαυλόβιος και εκδικητικός άνθρωπος. Πρώτη στο μέλημα του Τιμόθεου ήταν η ιεραρχική εξόντωση του Μακεδόναιου και των υποστηρικτών του. Στα 7 χρόνια της ποιμαντορίας του ο λαός της Κωνσταντινούπολης, και όχι μόνο, είχε διχαστεί, και ξεσπούσαν διαδοχικά επεισόδια με αποκορύφωμα τη θανάτωση ενός καλόγερου, του οποίου το κεφάλι περιφέρθηκε στην πόλη καρφωμένο σε έναν σταυρό. Το 518 ο Τιμόθεος πέθανε και νέος πατριάρχης ορίστηκε ο Ιωάννης ο δεύτερος που καταγόταν από την Κεβαδοκία. Αυτός πιθανότατα είχε επιλεχθεί από τον προκάτοχό του ως διάδοχος του Πατριαρχικού θρόνου της Κωνσταντινούπολης, αλλά σίγουρα ήταν αρεστός και στον αυτοκράτορα Αναστάσιο. Ο Ιωάννης χειροτονήθηκε πατριάρχης την τρίτη ημέρα του Πάσχα και την ίδια ημέρα ο αυτοκράτορας Αναστάσιος πέθανε. Μία Κυριακή του Ιουλίου μέσα στην Αγία Σοφία και λειτουργώντας ο Ιωάννης παρουσία του νέου αυτοκράτορα Ιουστίνου του Πρώτου, το συγκεντρωμένο εκκλησίασμα άρχισε να φωνάζει υπέρ της αναγνώρισης της Τέταρτης Οικουμενικής Συνόδου και υπέρ του αφορισμού του μονοφυσίτη Πατριάρχη Αντιοχίας Εβύρου. Πράγματι έτσι και έγινε. Την επόμενη Κυριακή επαναλήφθηκε το ίδιο σκηνικό, αλλά αυτή τη φορά ο λαός ζητούσε τη σύγκληση συνόδου για την αποκατάσταση της ιστεροφημίας του πρώην Πατριάρχη Μακεδόναιου που είχε καθαιρεθεί από τον αυτοκράτορα Αναστάσιο, καθώς και του πρώην Πατριάρχη Εφήμιου που είχε την ίδια μοίρα. Έτσι ο Πατριάρχης κάλεσε σύνοδο, κατά την οποία αποκαταστάθηκαν οι παραπάνω πρώην Πατριάρχες στα εκκλησιαστικά βιβλία και αποφασίστηκε η μεταφορά των οστών του στο Πατριαρχικό Κημητήριο. Οι αποφάσεις της Συνόδου κοινοποιήθηκαν σε όλες τις εκκλησίες της Ανατολής, οι οποίες στην πλειονότητά τους τις αποδέχθηκαν με χαρά. Μάλιστα σε μία επιστολή σύρων κληρικών και λαϊκών ο Ιωάννης χαρακτηρίστηκε οικουμενικός για την προσπάθειά του να ενώσει τις χριστιανικές κοινότητες. Ήταν η πρώτη φορά που ένας πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως λάμβανε αυτόν τον χαρακτηρισμό, έστω και εάν αυτός δεν ήταν στο πλαίσιο της επίσημης προσφώνησης του. Τον τίτλο του οικουμενικού είχαν υιοθετήσει οι Υπόηπες Ρώμης από παλαιότερα, ενώ στην Ανατολή ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός ο πρώτος άρχισε να χρησιμοποιεί τον αυτοκρατορικό χαρακτηρισμό οικουμενικός και για τους πατριάρχες Κωνσταντινουπόλεως από τις ημέρες της ποιμαντορίας του διαδόχου του Ιωάννη, του Πατριάρχη Επιφάνεου το 520. Η παλαιότερη αναφορά που Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως χρησιμοποίησε τον χαρακτηρισμό οικουμενικός σε υπογραφή επίσημου εγγράφου ανάγεται στον Γερμανό τον δεύτερο την περίοδο της Λατινοκρατίας, όταν η έδρα του Ορθόδοξου Πατριαρχείου είχε μεταφερθεί στη Νίκαια λόγω της άλωσης της πόλης από τους Σταυροφόρους. Επιστρέφοντας στη σύνοδο που είχε συγκαλέσει ο Ιωάννης, μεταξύ άλλων αποφασίστηκε η επάνωδος όλων των επισκόπων που είχαν εξοριστεί από τον αυτοκράτορα Αναστάσιο και τον Πατριάρχη Τιμόθεο. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Πάπας Ρώμης Λέοντας. Έτσι θα γινόταν μία προσπάθεια επανένωσης των δύο εκκλησιών που είχαν αποσχιστεί από το 484. Η αιτία αυτού του δεύτερου κατά χρονική σειρά σχίσματος μεταξύ της Ανατολικής και της Δυτικής Εκκλησίας ήταν η προσπάθεια του τότε Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως Ακάκιου και του αυτοκράτορα Ζήνωνα να αμβλύνουν τις διαφορές των μονοφυσιτών με τους Ορθοδόξους.
Τότε οι παραπάνω θεσμοί εξέδωσαν μία διακήρυξη, το Ενωτικόν, με το οποίο αποκήρυσαν τις αποφάσεις της Τέταρτης Οικουμενικής Συνόδου στη Χαλκιδόνα. Ο τότε Πάπας Ρώμης Φίλιξ ο Τρίτος θεώρησε ότι το Ενωτικόν διατύπωνε αιρετικές αντιλήψεις, οπότε το 484 αναθεμάτισε τόσο τον Πατριάρχη όσο και τις σχετικές αποφάσεις προκαλώντας σχίσμα. Αυτό έμεινε στην ιστορία ως Ακακιανό σχίσμα λόγω του Ακάκιου που βρισκόταν στον Πατριαρχικό θρόνο εκείνη την περίοδο. Στις 28 Μαρτίου του 519 λοιπόν ο Πάπας Ορμίσδας υπέγραψε την επανένωση των δύο εκκλησιών στην Κωνσταντινούπολη. Το σχετικό έγγραφο που φέρει την ονομασία τύπος του Πάπα Ορμίσδα υπογράφτηκε πρώτα από όλους τους ανατολικούς επισκόπους οι οποίοι ήταν και παρόντες στην τελετή της Ένωσης. Κατά αυτόν τον τρόπο όμως έμεσα η Ανατολική Εκκλησία αναγνώρισε το παπικό πρωτείο επί όλων των υπολείπων, κάτι που χρησιμοποιήθηκε στην Πρώτη Βατικανική Σύνοδο το 1870 για την απόδειξη των ισχυρισμών της Δυτικής Εκκλησίας. Μία ακόμα απόρρεια του τύπου του Ορμίσδα ήταν η οριστική ρήξη μεταξύ των μονοφυσιτών και της Ανατολικής Εκκλησίας. Τελικά, σαν σήμερα πριν από 1504 χρόνια, στις 19 Ιανουαρίου του 520 ο Πατριάρχης Ιωάννης απεβίωσε μετά από 2 χρόνια ποιμαντορίας στον Πατριαρχικό θρόνο της Κωνσταντινούπολης. Η Εκκλησία τον ανακήρυξε Άγιο και η μνήμη του τιμάται στις 25 Αυγούστου.